Ειδικά ενδιαφέρον βιβλίο και να πω απλώς δύο λόγια να μην στερήσω από τους παρουσιαστές, τους Έλληνες παρουσιαστές, τη χαρά να τα πούνε αυτοί. Πιστεύω ότι το γράψιμο έχει ενδιαφέρον όχι μόνο για την ιστορία που παρουσιάζει, που επίσης είναι σημαντικό πράγμα, για το θέμα που θίγει πίσω από την ιστορία, τα προβλήματα που θίγει, αλλά κυρίως για τον τρόπο που γράφεται κάτι. Υπάρχει μεγάλη δόση γραπτού λόγου, τεράστια έκταση, ιδίως στις μέρες μας. Λογοτεχνία συλλέγεται παντού, την καλή λογοτεχνία βεβαίως λίγο δυσκολότερα και η καλή λογοτεχνία είναι σε άμεση συνάρτηση με τον τρόπο με τους τρόπους που χρησιμοποιεί. Θεωρώ ότι το βιβλίο της Εύης έχει ένα εξαιρετικά πρωτοποριακό, θα έλεγα, χαρακτήρα στην τεχνική του. Είναι το πιο σημαντικό στοιχείο που διάλεξα εγώ, που διέκρινα εγώ και την έχω ξαναμιλήσει πολλές φορές. Θέλω να την βεβαιώσω και τώρα ότι είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Εύη, σου εύχομαι μια μεγάλη καριέρα μπροστά, αλλά δεν ξέρω αν θα πρέπει κάπου να δώσεις περισσότερη προσοχή, που θα αφιερωθείς περισσότερο. Μην αφήσεις και την ιατρική πάντως. Η συγγραφή δεν βοηθάει καθόλου στην επίλυση άλλων καθημερινών προβλημάτων. Να είσαι καλά και να πάνε όλα καλά σου εύχομαι. Βασίλη.